σε επικίνδυνες καταστάσεις με μεθυσμένους τουρίστες που βανδαλίζουν τουριστικά λεωφορεία και προκαλούν αναστάτωση ακόμη και σε διερχόμενους οδηγούς που κινούνται επί της εθνικής οδού. Careful please, careful please. Κατά τη διάρκεια λοιπόν του δρομολογίου έκαναν βανδαλισμούς στο λεωφορείο, χόρευαν, χοροπηδούσαν, έλεγαν συνθήματα, τα δικά τους συνθήματα στα ολλανδικά, έβριζαν στα αγγλικά τον οδηγό, απειλώντας τον ότι αν δεν σταματήσει κατά μεσής του δρομολογίου να πάνε για ανάγκη τους, θα κάνουν την ανάγκη τους στο λεωφορείο. Το αποτέλεσμα ήταν λοιπόν ο οδηγός εξ ανάγκης να σταματήσει πάνω στο εθνικό δίκτυο όπου μπορούσε με ασφάλεια, να κατέβουν οι μεθυσμένοι, επαναλαμβάνω, επιβάτες σχεδόν πάνω στο οδόστρωμα, με ό,τι συνεπάγεται αυτό για την ασφάλεια των ιδίων και των διερχόμενων οδηγών. Όπως καταγγέλνουν οδηγοί τουριστικών λεωφορείων, βρίσκονται αντιμέτωποι με απαράδεκτες συμπεριφορές στο πλαίσιο μονοήμερων εκδρομών, οι οποίες περιλαμβάνουν από μίνι κρουαζιέρα, νυχτερινά μπάνια, beach party και όχι μόνο. Κατεβαίνοντας από το λεωφορείο, βανδάλισαν τόσο το ίδιο το λεωφορείο. Από ό,τι μου είπαν, στο δεύτερο λεωφορείο έσχισαν τα καθίσματα, έσχισαν τα δικτάκια, χαράκωσαν τζάμια, ενώ στο επόμενο λεωφορείο χτύπησαν, βάναυσα την αερόπορτα, την πίσω αερόπορτα, με αποτέλεσμα αυτή η πόρτα να μην κλείνει και ο οδηγός να αναγκαστεί να έρθει από Χερσόνησο μέχρι Ηράκλειο με μεσάνυχτη πόρτα. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν καταναλώσει απίστευτες ποσότητες αλκοόλ, ξεφεύγουν από κάθε έλεγχο με το παραμικρό. Σε πολλές των περιπτώσεων τους παρακινούν και οι ίδιοι οι συνοδοί τους επίσης μεθυσμένοι, διότι όπως είπα προηγουμένως τους έχουν υποσχεθεί ένα ταξίδι χωρίς όρια. Σύμφωνα με τον κύριο Δασκαλάκη, νεαροί τουρίστες που έχουν καταναλώσει μεγάλες ποσότητες αλκοόλ πιέζουν τους οδηγούς να σταματήσουν για την ανάγκη τους στην εθνική οδό, με συνέπεια να κατεβαίνουν στον δρόμο με ό,τι κινδύνους αυτό συνεπάγεται, ενώ σε άλλες περιπτώσεις κάνουν την ανάγκη τους μέσα στα λεωφορεία. Απαιτούν παράλογα πράγματα σε πολλές των περιπτώσεων, ξαναλέω βαδαλίζοντας σε πολλές, για να μην πω σε όλες των περιπτώσεων, τα λεωφορεία. Με τα βίντεο τους οι ίδιοι καταγράφουν τα περιστατικά τα οποία συμβαίνουν μπροστά τους, διαφημίζοντας, παύλα, δυσφημίζοντας κατ' εμέ την Ελλάδα και ενδεχομένως ειδικότερα την Κρήτη σε ολόκληρη την Ιφίλιο, ότι εδώ δεν υπάρχει περιορισμός, δεν υπάρχουν όρια. Έχει γίνει πολλές φορές και αυτό. Οι επισκέπτες, οι επιβάτες, σε μπάση περιπτώσει, να έχουν κάνει την ανάγκη τους πάνω στα καθίσματα, να έχουν κάνει την ανάγκη τους στα καλαθάκια τα οποία προορίζονται για σκουπίδια των επιβατών και σε πολλές των περιπτώσεων το λεωφορείο δεν μπορεί να συνεχίσει κανένα άλλο δρομολόγιο, διότι αντιλαμβάνεστε ότι το λεωφορείο βρωμάει στην κυριολεξία και θα πρέπει να πάει σε πλυντήριο. Για καταστάσεις που βγαίνουν εκτός όριων, εντός και εκτός των λεωφορείων, κάνουν λόγο οδηγοί, οι οποίοι θέτουν και ζητήματα ασφάλειας στη διάρκεια των εκδρομών, τονίζοντας την ανάγκη διενέργειας αυστηρών ελέγχων από τις αρμόδιες αρχές, ώστε να περιοριστεί το φαινόμενο. Αυτό που ζητάμε ενδεχομένως από τις λιμενικές αρχές είναι να περιορίσουν το φαινόμενο αυτό και εφόσον διαπιστώσουν μέσα από το λιμάνι ότι πράγματι υπάρχει πρόβλημα, να απαγορεύουν την έξοδο του λεωφορείου στον οδηγό και ενδεχομένως να γλιτώσουμε ανθρώπινες ζωές.